Το ταξίδι μας στη Λευκοσία συνεχίζεται. Λίγο πριν το τέλος αυτής της διαδρομής, θα επισκεφθούμε καινοτόμα έργα που φιλοδοξούν να εντάξουν την Κύπρο στον παγκόσμιο χάρτη επιχειρηματικότητας, αλλά και έργα με πράσινο αποτύπωμα και προσανατολισμό του στη νέα γενιά. Πρώτη μας στάση, η παλιά Δημοτική Αγορά Λευκοσίας, ένα ιστορικό κτίριο στο κέντρο της πρωτεύουσας, όπου σήμερα στεγάζεται το Κέντρο Επιχειρηματικής Καινοτομίας του Κέντρου Αριστείας στην Έρευνα και Καινοτομία Science. Αυτό το κτίριο ονομάζεται Δημοτική Αγορά, διότι χτίστηκε το 1965 και είχε σαν χρήση τη Δημοτική Αγορά του Δημαρχείου Λευκοσίας. Πρέπει να πούμε ότι είχε δύο χρήσεις. Ο ισογείος χώρος ήταν δημοτική αγορά και ο όροφος ήταν τα γραφεία του Δήμου Λευκοσίας. Μετά τα πρώτα δικοινωνικά προβλήματα που υπήρχαν στην περιοχή, η παλιά δημοτική αγορά, η οποία βρίσκεται 100 μέτρα από εδώ, είχε μείνει στην κατεχόμενη πλευρά της Λευκοσίας. Οπότε ο Δήμος Λευκοσίας αποφάσισε να αναγείρει ένα νέο οικίμα, μια νέα οικοδομή, που είναι αυτή που είμαστε τώρα, σήμερα εδώ. Αυτό το κτίριο, λόγω του ότι η αγορά είχε χάσει την έγκλη της σαν αγορά, δόθηκε στο Science, το οποίο είναι ένα κέντρο καινοτομίας. Στις αρχές του 2021, με τη στήριξη του Ταμείου Πολιτικής Συνοχής, ξεκίνησαν οι εργασίες συντήρησης, αποκατάστασης και επέκτασης του κτηρίου. Ένα ιδιαίτερα απαιτητικό έργο που μεταμόρφωσε το κέντρο της παλιάς πόλης. Πρέπει να εντάξουμε ανάγκες, όπως έχει ένα κέντρο καινοτομίας, μέσα σε ένα κτίριο του 1960. Πρώτη το μέλημά μας ήταν να κρατήσουμε το χαρακτήρα του κτηρίου. Τα υλικά του, την αρχιτεκτονική του, τα χρώματα, τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά όπως είναι οι μοσαϊκές κολόνες. Άρα και ταυτόχρονα να δημιουργήσουμε κάτι καινούργιο, μέσα στο οποίο να μπουν όλες οι ηλεκτρολογικές νέες εγκαταστάσεις, οι μηχανολογικές εγκαταστάσεις, το κτίριο να το αναβαθμίσουμε σε αντισυσμικό σύμφωνα με τους σημερινούς ευρωκώδικες. Άρα υπήρχε μια μεγάλη δυσκολία. Πώς αξιοποιείται σήμερα το κτίριο? Σήμερα είναι η βάση του Κέντρου Αριστείας Science, το οποίο είναι ένα κέντρο έρευνας και καινοτομίας που χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση κατά κύριο λόγο και από την Κυπριακή Κυβέρνηση. Είναι ένα κέντρο που κοιτάζει κατά κύριο λόγο πιο εφαρμοσμένες επιστήμες, κοιτάζουμε να εφαρμόσουμε την επιστήμη, κοιτάζουμε θέματα που έχουν να κάνουν με διαδραστικά μέσα και έξυπνα συστήματα. Οπότε η έρευνα μας έχει να κάνει με τεχνητή νοημοσύνη, με εικονική πραγματικότητα και γενικά με οτιδήποτε εφαρμογές έχουν να κάνουν με διάδραση χρήστη μηχανής. Κοιτάζουμε να δούμε πώς μπορεί αυτή η έρευνα να εφαρμοστεί στην καθημερινότητα, στη βιομηχανία, στην κυβέρνηση, μπορεί να κάνει χρήση των τεχνολογιών. Και ήδη ξεκινούμε αρκετές συνεργασίες με την Κυπριακή βιομηχανία και κοιτάζουμε και στο εξωτερικό. Πόσο σημαντικό είναι ένα τέτοιο κέντρο για τη Λευκοσία του σήμερα και τη Λευκοσία του αύριο? Αυτή τη στιγμή εργοδοτούμε 140 άτομα. Οπότε ήδη φέρνουμε στην πόλη ένα καλό αριθμό νέων που εργάζονται εδώ καθημερινά. Αλλά επίσης έχουμε κάτω και έναν co-working space, ένα συνεργατικό χώρο, όπου έρχονται κάποια spin-offs
κάποια startups που για να συνεργαστούν μαζί μας. Έχουμε αίθουσες σεμιναρίων, θα ανοίξει έναν ωραίο καφέ και στόχος μας είναι σιγά σιγά να δημιουργηθεί εδώ στην περιοχή ένα οικοσύστημα καινοτομίας με βάση την τεχνολογία. Επομένως, ο στόχος του αύριου, το επόμενο βήμα. Έχουμε ενδιαφέρον και από διεθνείς εταιρείες για συνεργασία. Ο στόχος μας είναι να προσφέρουμε και υπηρεσίες στο εξωτερικό, αλλά να τραβήξουμε και εταιρείες που θέλουν να ασχοληθούν με τις τεχνολογίες που αναπτύσσουμε, να έρθουν εδώ στην Κύπρο. Η παλιά αγορά Λευκωσίας μεταμορφώθηκε έτσι σε έναν κόμβο καινοτομίας που αναμένεται να δώσει όθηση στην ανάπτυξη της ευρύτερης περιοχής. Είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα του πολυεπίπεδου σχεδιασμού που έχουμε εφαρμόσει στο Δήμο Λευκωσίας τα τελευταία 12 και κάτι χρόνια, όσον αφορά κυρίως την αναζωογόνηση της εντός των τυχών πόλης. Και θα εξηγήσω τι εννοώ. Το κτίριο το συγκεκριμένο χρηματοδοτείται από ευρωπαϊκούς πόρους. Ταυτόχρονα με διαφορετικά κονδύλια που έχουμε εξασφαλίσει και διεκδικήσει, έχει αναβαθμιστεί η γύρω περιοχή. Την ίδια ώρα, όταν διεκδικούσαμε αυτά τα ανεξάρτητα κονδύλια για διαφορετικά έργα, ετούμασταν μαζί με τα άτομα που είχαν την πρωτοβουλία για την πρόταση του έργου Science, του κέντρου Science, μέσω του προγράμματος Ορίζοντας 2020 για χρηματοδότηση της συγκεκριμένης πρότασης, η οποία, είμαι στην ευχάριστη θέση, το γνωρίζουμε πλέον όλοι, κερδίθηκε. Άρα, έρχομαι να συνοψίσω. 3 διαφορετικά έργα, τα οποία συνδυάζονται μεταξύ τους και δημιουργούν πολλαπλασιαστικά ωφέλη. Δηλαδή, ανακαινήσαμε το κτίριο, ανακαινίζεται η γύρω περιοχή του κτιρίου και μέσω ευρωπαϊκών κονδυλίων μπορούμε και βρήκαμε πόρους για τη χρήση που θα στεγαστεί στο συγκεκριμένο ανακαινισμένο χώρο. Άρα 3 διαφορετικά έργα έρχονται να ενώσουν δυνάμεις, αν θέλετε, για να δημιουργήσουν πολλαπλασιαστικά ωφέλη για την μόνιμη κάποια στιγμή αναζωογόνηση της εντός των τυχών πόλης. Και βρισκόμαστε εδώ, δίπλα από την πράσινη γραμμή, διότι θέλουμε να δώσουμε και το μήνυμα, δηλαδή η χωροθέτηση είναι σημειολογικά πολύ σημαντική, δίπλα από την πράσινη γραμμή, διότι πιστεύουμε ότι δεν είναι ακριτική περιοχή. Εδώ ακόμη βρίσκεται το κέντρο της πόλης μας. Χαίρομαι γιατί γνωρίσαμε ένα έργο που έχει να κάνει με την καινοτομία και είναι αντίστοιχο των έργων που δουλέψαμε σε Βρυξέλλες και Παρίσι. Όντως, βλέπουμε ξανά το σενάριο του να παίρνουν ένα κτίριο παγιών και να το φέρνουν σε καινούργια δεδομένα, χωρίς να παραποιούν κιόλας το παγιό στοιχείο του κτιρίου. Είναι εμφανές βασικά το μείγμα, το 2 είναι εμφανές. Ποια στοιχεία ξεχώρισες? Σαν κυρίως χαρακτηριστικό, βασικά μένοντας με την πρώτη ματιά είναι τα χρώματα, το ότι θεωρώ ότι προχωρήσαν ένα βήμα παρακάτω και παίξαμε τα χρώματα, δεν το κράτησαν σε παραδοσιακούς χρωματισμούς και το φωτισμό τους το ίδιο.
τελευταία στάση στο ταξίδι μας, ένα έργο που έχει στραμμένο το βλέμμα του στο μέλλον, αλλά και στο πώς η νέα γενιά θα υιοθετήσει βιώσιμες και πιο φιλικές στο περιβάλλον συνήθειες. Το δεύτερο δημοτικό Ιδαλίου είναι ένα από τα 5 σχολεία σχεδόν μηδενικής ενεργειακής κατανάλωσης Παγκύπρια. Ο στόχος του έργου είναι να τροπεί 25 σχολείων σε κτίρια σχεδόν μηδενικής κατανάλωσης ενέργειας. Ο στόχος είναι να βελτιώσουμε την ενεργειακή απόδοση αλλά και τις συνθήκες άνεσης στα δημόσια σχολεία, συμβάλλοντας με αυτόν τον τρόπο στην επίτευξη των στόχων της Κύπρου για την Ευρώπη, για την ενέργεια και το κλίμα. Στη φάση αυτή έχουν ήδη υλοποιηθεί οι πρώτες μας 5 επεμβάσεις και αναμένεται να υλοποιηθούν οι υπόλοιπες 20 μέχρι το 2026. Παράλληλα, να πούμε ότι η επιλογή των 25 σχολείων έγινε μέσω μιας πλήρως διαφανής διαδικασίας που αναπτύχθηκε από το έργο Παιδεία, που έλαβε υπόψη μέσα περιβαλλοντικά, κοινωνικά και κατασκευαστικά κριτήρια. Μέσω του προγράμματος πολιτικής συνοχής Θάλια 21-27 μπόρεσε να ολοκληρωθεί το κατασκευαστικό μέρος του έργου και πλέον το σχολείο έχει χαμηλότερες απαιτήσεις ενέργειας και κατά συνέπεια χαμηλότερες εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα, μειώνοντας έτσι το περιβαλλοντικό του αποτύπωμα. Ο στόχος που τέθηκε για τα σχολεία που συμμετέχουν στο έργο ήταν να γίνουν κτίρια με σχεδόν μηδενική ενεργειακή κατανάλωση. Για να το πετύχουμε αυτό, προχωρήσαμε σε κάποιες συγκεκριμένες παρεμβάσεις ενεργειακής αναβάθμισης, που είναι η θερμομόνωση των εξωτερικών τοιχοποιών, η θερμομόνωση και η στεγανοποίηση της οροφής, η αλλαγή όλων των κουφωμάτων με νέα υψηλής ενεργειακής απόδοσης και η αντικατάσταση όλου του φωτισμού με νέας τεχνολογίας LED. Σε κάποια σχολεία προχωρήσαμε και σε κάποιες συγκεκριμένες επεμβάσεις, όπως είναι οι πράσινες οροφές, που υπάρχει και στο συγκεκριμένο σχολείο, είτε φυτεύσεις δέντρων για φυσική σκίαση τόσο στην αυλή όσο και πάνω στα κουφώματα του σχολείου, ούτως ώστε να πετύχουμε τους στόχους που έχουμε θέσει. Σε τι στάδιο βρίσκεται η υλοποίηση του έργου? Το σχολείο έχει ολοκληρώσει την ενεργειακή αναβάθμιση και έτσι το κτίριο πλέον χρειάζεται 68% λιγότερη ενέργεια για να λειτουργήσει. Πράγμα που φαίνεται μέσα και από τις μελέτες που έχουν πραγματοποιήσει, αλλά γίνεται αισθητό και στους ίδιους τους χρήστες του κτιρίου. Αυτό φυσικά εφαρμόζεται και στα άλλα 4 σχολεία που έχουν ολοκληρώσει την ενεργειακή τους αναβάθμιση, με μειώσεις ενέργειας από 55% έως 80%. Έτσι, αντιλαμβανόμαστε το σημαντικό περιβαλλοντικό αντίκτυπο που έχει ήδη αυτό το έργο, αλλά και που θα έχει όταν εφαρμοστεί και στα 25 σχολεία που περιλαμβάνονται σε αυτό το έργο. Και ευελπιστούμε ότι αυτά τα σχολεία θα δώσουν την αφετηρία για να γίνουν όσο το περισσότερες ενεργειακές αναβαθμίσεις σε δημόσια σχολικά κτίρια, υιοθετώντας τις διαδικασίες που εφαρμόστηκαν σε αυτό το έργο και μας έδωσαν αυτά τα πολύ καλά αποτελέσματα. Η μετάβαση στην πράσινη εποχή αναδιαμόρφωσε και τη σχολική καθημερινότητα. Το πιο σημαντικό κομμάτι είναι η αλλαγή των συνθήκων μέσα στα τμήματα. Δηλαδή, πλέον στις αίθουσες διδασκαλίας είναι βελτιωμένη η θερμοκρασία, που ήταν η μεγάλη πρόκληση, αν θέλετε, και το χειμώνα και το καλοκαίρι, ειδικά με τη ζέστη. Απλώς να αναφέρουμε ότι το ευρωπαϊκό πρότυπο αναφέρει για 27 βαθμούς Κελσίου, θερμοκρασίες που κατά τις καλοκαιρινές περίοδο δεν είχαμε στα τμήματα. Ήταν 33-34 βαθμοί. Αυτή τη στιγμή κινούμαστε στους 26 με 27 βαθμούς, οπότε σίγουρα έχει βελτιώσει την ποιότητα των συνθηκών στο τμήμα, πράγμα το οποίο ευνοεί και τη μάθηση των παιδιών και τη διδασκαλία. Οι μικροί μαθητές πώς υποδέχτηκαν αυτή την αλλαγή? Επειδή ήταν το πραγματικό όφελος μέσα στις αίθουσες και φυσικά το εντάξαμε και εμείς στην παιδαγωγική διαδικασία, δηλαδή μελετήσαμε σε διάφορα μαθήματα τις παρεμβάσεις που έγιναν και ποιο είναι το όφελος για το περιβάλλον και για το σχολείο. Οπότε σιγά σιγά αυτό το πράγμα μπορούμε να πούμε ότι γίνει βίωμα των παιδιών. Οικειοποιήθηκε αυτή όλη η προσπάθεια που έγινε και έχουμε αναπτύξει και συγκεκριμένο πρόγραμμα το οποίο περιλαμβάνει τις αλλαγές που έγιναν στο σχολείο και τα παιδιά μέσω της εκπαιδευτικής διαδικασίας έρχονται σε επαφή με όλες τις αλλαγές που έγιναν και αντιλαμβάνονται ακριβώς τα ωφέλη που υπάρχουν και για το σχολείο αλλά και γενικότερα για την κοινότητα.
Η ενεργειακή αναβάθμιση του σχολείου εντάχθηκε στη μαθησιακή διαδικασία υπό τη μορφή παιχνιδιού μέσω μιας εφαρμογής που ανέπτυξαν οι εκπαιδευτικοί του σχολείου. Σε αυτόν το εκπαιδευτικό μονοπάτι, οποιοσδήποτε το χρησιμοποιήσει, θα μπορούν τόσο τα παιδιά όσο και οι ενήλικες να γνωρίσουν στοιχεία της ενεργειακής αναβάθμισης και του βιοκλιματικών σχεδιασμών των κτηρίων. Για κάθε έργο που έγινε στο σχολείο υπάρχει ένας σταθμός στον οποίο οι μαθητές θα μπορούν μέσα από πειράματα και από διάφορες άλλες δραστηριότητες να μάθουν περισσότερα. Ναι, σαν ένα παιχνίδι εγκριμένου θησαυρού και θα υπάρχουν αποστολές. Μπορούν δηλαδή, για παράδειγμα, σε κάποιο σταθμό οι μαθητές να εντοπίσουν κάποια αλλαγή που έγινε στο σχολείο, να φωτογραφίσουν και να την ανεβάσουν στην εφαρμογή. Ακόμη και όταν φύγουν από το σχολείο, αυτό είναι κάτι το οποίο θα τους μείνει και θα εξελίξει την περιβαλλοντική τους κουλτούρα, σωστά? Αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα. Δηλαδή να μπορέσει να μεταφέρεις αυτό που γίνεται στο σχολείο έξω στην καθημερινότητα, να το μεταφέρουν στις οικογένειες, στην κοινωνία και ακριβώς να υπέρθει η βελτίωση που όλοι θέλουμε και στην ανάπτυξη της περιβαλλοντικής συνείδησης. Το δεύτερο δημοτικό Ιδαλείου είναι το απτό παράδειγμα πως μια σύμπραξη μπορεί να χαράξει νέους ορίζοντες. Αυτό το πρόγραμμα ακριβώς συντεριάζει το τεχνικό κομμάτι μαζί με την παιδαγωγική του περιβάλλοντος σε μια προσπάθεια ακριβώς να αναδείξει τα σχολικά κτίρια ως χώρους οι οποίοι μπορεί να συμβάλλουν σημαντικά στην κλιματική ανθεκτικότητα, βελτιώνοντας ακριβώς και τα αποτελέσματα των ίδιων των μαθητών, δημιουργώντας δημιουργώντας παιδαγωγικές προσεγγίσεις οι οποίες θα διευκολύνουν τη μάθηση σε σχέση με το περιβάλλον και την αηφόρο ανάπτυξη. Η ιδιαιτερότητα λοιπόν της συνεργασίας έγκυται στο ότι για πρώτη φορά το κτίριο, το ίδιο το σχολείο, δεν αντιμετωπίζεται απλά ως ένας χώρος όπου τα παιδιά θα μπουν μέσα στις αίθουσες για να εκπαιδευτούν μέσα από ένα βιβλίο στα θέματα του περιβάλλοντος και της αειφορίας, αλλά το ίδιο το σχολείο λειτουργεί ως ζωντανό βιβλίο μάθησης για τα θέματα του περιβάλλοντος και της αειφορού ανάπτυξης, ιδιαίτερα σε θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με την εξοικονόμηση ενέργειας, με την ενεργειακή αναβάθμιση των κτηριών, με την κλιματική κρίση. Είναι σπουδαίο το πώς μέσα από το συγκεκριμένο έργο τα παιδιά πλέον μαθαίνουν να αγαπούν το περιβάλλον. Ναι, έχουμε δει ένα σχολείο που προσαρμόζεται στα καινούργια δεδομένα πλέον και ταυτόχρονα μαθητές οι οποίοι ξεκινούν και αγαπούν το στοιχείο του περιβάλλοντος, της ενέργειας και το εντάσσουν στην καθημερινότητά τους. Βρισκόμαστε εδώ που ξεκίνησε αυτό το ταξίδι, στο κέντρο της Λευκωσίας, και θέλω να μου πεις πώς βίωσες εσύ αυτή την εμπειρία. Ήταν μια πρωτόγνωρη εμπειρία που σίγουρα με έβαλε και εμένα σε μονοπάτια που δεν τα είχα ξαναεξασκήσει. Με αποτέλεσμα να μάθω και πολλά πράγματα που γίνονται μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που δεν τα είχα υπόψη μου.
έχοντας πλέον ολοκληρώσει και το έργο σου, ήταν μια εύκολη ή δύσκολη διαδικασία? Εύκολη δεν μπορεί να το πεις, γιατί ήταν πάρα πολλά τα στοιχεία που για έναν καλλιτέχνη να τα συνδέσει όλα αυτά σε μια επιφάνεια είναι αρκετά δύσκολο, αλλά δόθηκε η ελευθερία, δόθηκε ο χρόνος και μπορέσαμε να βγάλουμε το αποτέλεσμα. Είχες όμως και αρκετό υλικό για έμπνευση. Ναι, το δύσκολο στην ουσία σε αυτό το project ήταν και το εύκολο, γιατί ήταν πολλές σκηνές, πολλές εικόνες, οι οποίες βοηθήσαν άμεσα στο να μπορεί πιο εύκολα να ολοκληρωθεί το σχέδιο. Κάπου εδώ το ταξίδι μας στο Παρίσι, τις Βρυξέλλες και τη Λευκοσία φτάνει στο τέλος του. Τα έργα που επισκεφθήκαμε αποδεικνύουν ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει γυρίσει σελίδα. Με τη στήριξη του Ταμείου Πολιτικής Συνοχής, κοινότητες, επιχειρήσεις και πολίτες σχεδιάζουν ένα αύριο καινοτόμο, πράσινο και ανθρωποκεντρικό. Και εμείς πλέον έχουμε ένα γκράφιτι για να μας θυμίζει όσα ζήσαμε και μας ενέπνευσαν.